Και πάλι μαζί σας είναι η εκπομπή DR List, ο οδηγός σας στην υγεία. Μετά τα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που ακούσαμε, να παρουσιάσουμε την κυρία Φράγκου Μαρία, είναι φυσικοθεραπεύτρια, για να συνεχίσουμε την πολύ σημαντική κουβέντα. Με προβλήματα που μας απασχολούν, όπως είναι ο πόνος στη μέση, στην πλάτη, στον αυχένα. Νομίζω ότι δεν έχω ακούσει άνθρωπο τον τελευταίο καιρό που να μην πονάει σε αυτά τα σημεία. Είτε είναι στη μέση, είτε είναι στην πλάτη, είτε είναι στον αυχένα. Σωστά. Όλοι ένα πόνο τον έχουμε. Όλοι κάπως υποφέρουμε σε αυτό το κομμάτι. Από τι προέρχεται ο πόνος αυτό στην πλάτη? Καταρχήν, ο πόνος στην πλάτη είναι ένα σύμπτωμα. Ένα σύμπτωμα το οποίο μπορεί να προέρχεται από πολλές αιτίες. Συνήθως η κλινική κατάσταση δεν είναι ανησυχητική. Όμως υπάρχει και περιπτώσεις που πρέπει να πάμε σε κάποιον γιατρό να κάνουμε μια πιο εξειδικευμένη εξέταση ή κάποια απεικονιστική μέθοδο για να μπορέσουμε να βρούμε την αιτία. Γιατί η διευκρίνηση της αιτίας που προκαλεί τον πόνο είναι και το κλειδί για τη θεραπεία μας. Αυτό από τι εξαρτάται, τι πρέπει να μας στείλει στο γιατρό? Δηλαδή, πότε πονάμε στην πλάτη και λέμε θα περάσει, και πότε πονάμε και πρέπει να πούμε πρέπει να το δω? Ανησυχητικός είναι ο πόνος όταν είναι οξύς, όταν είναι έντονος ή επαναλαμβανόμενος. Έρχεται, φεύγει, έρχεται, φεύγει. Και επίμονος, μακροχρόνιος ναι, δηλαδή. Και επίμονος. Ακόμα θα μπορούσαμε να πούμε ότι όταν ο πόνος στη ράχη αντανακλά σε κάποια άλλα σημεία του σώματος, όπως στα χέρια ή στα πόδια, ή που να μην μπορείς να ουρίσεις, ή ο πόνος στην πλάτη να φέρνει μια δυναμία στα χέρια, να αισθανόμαστε μια δυναμία στα χέρια. Ακόμα είναι πολύ ανησυχητικό όταν βλέπουμε να υπάρχει μαζί με τον πόνο, να συνοδεύεται πυρετός ή να έχουμε μέτους. Εκεί πρέπει να πάμε άμεσα σε έναν γιατρό, γιατί αυτό το σύμπτωμα προκαλεί και μεγάλη αγωνία στον ίδιο τον ασθενή και θα ήταν καλό να διευκρινιστεί από πού προέρχεται. Πολλές φορές ο πόνος στην πλάτη συνδέεται, λένε, με πρόβλημα στην καρδιά. Ισχύει αυτό? Ναι, ισχύει. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες λοιμώξεις, κάποια από εσωτερικά όργανα, κάποιες καταστάσεις που να είναι, που να θέλουν περισσότερο διερεύνηση. Θα μπορούσε να είναι νεοπλασίες, θα μπορούσε να αισθανόμαστε να υπάρχουν κατάγματα. Είναι πολλοί παράγοντες. Αυτό είναι που αποκαλείται οξύς πόνος στην πλάτη. Υπάρχουν οξύς πόνοι και οι χρόνοι, έτσι δεν είναι? Τι ακριβώς είναι ο οξύς πόνος, δηλαδή αν πάμε στο μυοσκελετικό, που ασχολούμαστε εμείς οι φυσικοθεραπευτές κυρίως, ένας οξύς πόνος μπορεί να προέρχεται από έναν τραυματισμό, από μια κακή στάση, από μια απότομη κίνηση. Ο χρόνιος πόνος είναι αυτή η φθορά και οι μικροτραυματισμοί που μαζεύονται συν το χρόνο και μας προκαλεί αυτό το χρόνιο πόνο που λέμε, που είναι δύσκολο και για τον ίδιο τον ασθενή και για το σύστημα υγείας αργότερα. Καμιά φορά λένε και το στρώμα στα κρεβάτια μας ότι επιβαρύνει την κατάσταση, ειδικά στους πόνους στην πλάτη και στον αυχένα. Διάβασα πρόσφατα σε ένα περιοδικό στο Spine ότι θα πρέπει να αποφεύγονται τα πολύ σκληρά στρώματα. Ενώ μαθαίναμε το αντίθετο μέχρι τώρα. Βέβαια λένε ότι δεν θέλουμε σκληρό στρώμα, θέλουμε τόσο σκληρό ώστε όταν ξαπλώνει ο ασθενής, το άτομο, να παίρνει τη μορφή του σώματος. Το ίδιο ισχύει και για τα μαξιλάρια. Θέλει πολύ προσοχή στο μαξιλάρι. Σκληρό ή μαλακό μαξιλάρι? Αυτό εξαρτάται από το κάθε άτομο ξεχωριστά. Γι' αυτό θα δούμε και αργότερα και η θεραπεία είναι μια εξατομικευμένη θεραπεία και το μαξιλάρι πρέπει να μετρήσουμε την απόσταση του ώμου από τον αυχένα, να είναι σε καλή θέση, ούτε να πηγαίνει προς τα κάτω ούτε προς τα πάνω. Βλέπουμε πολλές φορές και έχουμε προβλήματα από άτομα τα οποία έρχονται γιατί κοιμούνται στο κρεβάτι τους το βράδυ βλέποντας τηλεόραση και έχουν σηκώσει το κεφάλι τους 3 μαξιλάρια πάνω και μένουν εκεί και κοιμούνται εκεί. Και την άλλη μέρα είναι πιασμένοι, όπως αναφέρουν οι ίδιοι. Οπότε, συγγνώμη Μαρίλια, στο θέμα του μαξιλαριού δεν ισχύει αυτό που μας αρέσει, που μας βολεύει, που έχουμε συνηθίσει? Πρέπει να το ψάχνουμε λίγο πιο σωστά. Πρέπει να το ψάχνουμε πιο σωστά. Αλλά συνήθως αυτό που μας βολεύει και μας εξυπηρετεί δεν μας φέρνει και το μυϊκό πόνο. Υπάρχουν πολλά είδη πόνου. Ναι. Υπάρχουν πολλά είδη πόνου. Μπορεί να είναι αυτό που λέμε, όπως τώρα, να είναι ένας μονότονος πόνος και ενοχλητικός, που είναι συνήθως ο πιο οξύς, ο πιο χρόνιος πόνος. Ναι. Και υπάρχει και αυτός που πρέπει να μας ανησυχήσει και να είναι έντονος και που πρέπει να μας στείλει στο γιατρό για να κάνουμε περαιτέρω εξετάσεις.
Ουσιαστικά 2 είναι δηλαδή τα είδη, τα ανησυχητικά. Από ποια ηλικία περίπου μπορεί να ξεκινήσουν έτσι? Μικρή πόνη, στη μέση, στην πλάτη? Δεν έχει ηλικία, γιατί εξαρτάται πάντα από τις αιτίες που προκαλούνται αυτοί οι πόνοι. Γιατί το λέω αυτό? Μπορεί να υπάρχει ένας αθλητής από τα αθλήματα και από τις απαιτήσεις ενός αθλήματος, μπορεί το άτομο αυτό σε νεαρή ηλικία να έχει πόνους στην πλάτη ή στα γυμναστήρια για που παράδειγμα. Κάνει. Αυτός είναι ένας άλλος παράγοντας, ένα τροχαίο. Ένας ακόμα παράγοντας είναι μια αιτία, είναι η καθιστική ζωή που κάνουμε. Πολλές ώρες τα άτομα σε έναν υπολογιστή σκυμμένοι. Υπάρχουν ακόμα, δηλαδή και η εργασία που κάνει ο καθένας έχει να κάνει με τον πόνο στην πλάτη. Βλέπουμε πολλές φορές γυναίκες που κρατάνε τις τεράστιες τσάρες του σπορμπίλι, που λέω εγώ, που βγάζει τα πάντα από μέσα, όπου τα βάζουν στον έναν νόμο και γέρνουμε. Είναι και αυτός ένας παράγοντας που μπορεί να φέρει πόνο. Όλοι αυτοί οι πόνοι της καθημερινότητας πρέπει να μας στείλουν στο γιατρό ή στο φυσικοθεραπευτή? Συνήθως αυτοί οι πόνοι έχουν να κάνουν με καταπώνηση των μειών και των συνδέσμων που στηρίζουν τη σπονδυλική στήλη. Αυτή η πόνη δεν είναι ένα οξύ περιστατικό που πηγαίνει στο γιατρό. Παρ' όλα αυτά όμως, εμείς συνιστούμε να πηγαίνουν πρώτα στο γιατρό, να γίνεται η σωστή διάγνωση και από εκεί και πέρα, σε μια συνεργασία με τον γιατρό, να ακολουθήσουν οι φυσικοθεραπείες. Για να αποφευχθούν τυχόν προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν. Ναι. Να είστε εσείς σίγουροι δηλαδή ότι ο ασθενής απλά έχει έναν πόνο από την καθημερινότητα. Ξέρετε από τη στάση τι γίνεται. Συνήθως, η φυσικοθεραπεία πρέπει να γίνεται μετά από τη διάγνωση από τον γιατρό. Και αυτό όχι για να είμαστε μόνο εμείς σίγουροι, αλλά για να μπορέσουμε να συνεργαστούμε με τον γιατρό για το πώς θα εξελιχθεί η πορεία της υγείας του, τι πρόγραμμα πρέπει να κάνουμε, το πλάνο της θεραπείας και αναλόγως μετά πράττουμε, γιατί αυτό μετά, όταν εμείς κάνουμε τη θεραπεία μας και κάνουμε κάποια manual therapy που θα συζητήσουμε αργότερα, αυτό το αποτέλεσμα πρέπει ο ασθενής, το άτομο, να το συνεχίσει και στο σπίτι του, να κάνουμε ασκήσεις, ενδυνάμωση κτλ. Αν δεν ξέρουμε ποια είναι η αιτία, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε αυτή τη σειρά των πράξεων μας. Η αιτία είναι κάτι που δεν το βρίσκετε εσείς, σωστά, δηλαδή δεν είναι το δικό σας κομμάτι. Πρέπει κάποιος να ξέρει τι έχει και πώς υποφέρει, για να έρθει σε εσάς, θέλετε να μας πείτε για την πρόοδο. Εφόσον περάσουμε την πόρτα σας, τι γίνεται μετά? Θα πω κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Όταν έρχεται σε εμάς ο ασθενής, τότε μπαίνει στο γραφείο. Εκεί παίρνουμε ένα πολύ καλό ιστορικό. Η λήψη ενός καλού ιστορικού είναι το α και το ω. Θα το συνδέσω με αυτό που μου είπατε πριν. Κάνοντας το ιστορικό, μελετάμε και τη δομή της οικογένειάς του και διάφορους άλλους παράγοντες που μπορεί να τον επηρεάζουν και μια γενικότερη κατάσταση της υγείας του. Μετά περνάμε μέσα στον εσωτερικό χώρο που είναι στα κρεβάτια εκεί, όπου εκεί κάνουμε τη δική μας αξιολόγηση, τη δική μας κλινική αξιολόγηση. Βλέποντας λοιπόν τα προβλήματα που έχουμε, έρχεται πάλι στο γραφείο και εγώ συζητώ με τον γιατρό του, που έχει κάνει ήδη τη διάγνωση, και εκεί βρίσκουμε ένα πλάνο θεραπείας πώς μπορούμε να συνεχίσουμε τη θεραπεία μας. Έρχεστε προσωπικά σε επαφή. Προσωπικά σε επαφή με τον γιατρό. Αυτή η συνεργασία με τον γιατρό είναι που έχει και το αποτέλεσμα στην ουσία. Γι' αυτό λέω ότι πρώτα πρέπει να έρθει σε επαφή με τον γιατρό του, να παραπέμψει ο γιατρός σε φυσικοθεραπεία και από εκεί και πέρα να γίνει αντιμετώπιση του ασθενή. Πόσος χρόνος χρειάζεται να διαθέσει κάποιος για να μπορέσει να θεραπευτεί και θεραπεύεται πλήρως, εν τέλει? Λοιπόν, μιλάμε για τους μυοσκελετικούς πόνους. Είμαι ευτυχισμένη που έχω καταφέρει κάποιους ασθενείς μου να τους έχω εκπαιδεύσει και με το πρόβλημα όταν το παρουσιάζουν να έρχονται και με 1-2 θεραπείες να το αντιμετωπίζουμε. Δυστυχώς όμως αυτά είναι πολύ λίγα τα περιστατικά. Συνήθως πονάει η πλάτη μας, έλα μωρέ θα περάσει. Και περνάει ο καιρός, και έλα μωρέ θα περάσει και περνάει ο καιρός. Και μετά έρχονται στο φυσικοθεραπευτήριο και θέλουν μια άμεση ανακούφιση. Κυρία Φράγου, να βλέπουμε ταυτόχρονα λίγο και το ιατρείο σας, τους χώρους σας, που θα έρθει ο ασθενής, που θα ξαπλώσει και πόσο απολαυστική είναι η φυσικοθεραπεία? Πονάει? Πονάει. Υπάρχει είναι μια ερώτηση δύσκολη, ναι. Διότι όταν ο ασθενής έχει το χρόνιο πρόβλημά του ή ένα πολύ οξύ, πάντα μυοσκελετικού θέματος,
Όταν θέλουμε να λύσουμε κάποια trigger point, τα trigger point είναι σημεία πυροδότησης του πόνου. Όταν θέλουμε να τα λύσουμε, κάνουμε κάποιες ισχαιμικές πιέσεις που αυτό φέρνει πόνο, αλλά όμως φέρνει και μετά ανακούφιση. Αυτό είναι κάτι το άμεσο, δηλαδή θα νιώσουμε πόνο για τα 5-10 μισή ώρα, ξέρω εγώ, και μετά θα ανακουφιστούμε. Πόνο κυρίως στη στιγμή που γίνεται. Α, είναι μόνο στιγμιαίο. Ναι. Και φεύγουμε από εσάς αεράτη πια. Ευχόμαστε να φεύγετε πάντα αεράτη. Πέρα από αυτά, υπάρχει ένα γενικότερο πλάνο φυσικοθεραπείας που γίνεται και αυτό μετά γίνεται εξατομικευμένο. Όταν λέω γενικότερο, θέλουμε να απελευθερώσουμε από τα trigger point που λέγαμε. Μετά περνάει σε ένα θεραπευτικό σχήμα όπου υπάρχουν υπέρηχα, διαθερμίες, TENS, πολλά μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας που βοηθάνε στη λύση μυϊκών σπασμών, στο να αναπαραχθούν οι νοβλάστες, δηλαδή να γίνουν πιο ελαστικοί οι μυς και οι σύνδεσμοι. Έχουμε ένα πολύ καλό λέιζερ, το οποίο βοηθάει σε περιαρθρίτιδες, νευραλγίες, σε ειδήματα. Απορροφώνται τα υγρά από τους ιστούς. Και μετά αρχίζουμε το manual therapy, δηλαδή είναι κάποιοι χειρισμοί που γίνονται, ο θεραπευτής ψάχνει με τα χέρια του να εντοπίσει που είναι το πρόβλημα και εκεί κάνουμε κάποιους χειρισμούς, έτσι ώστε με το σώμα του ασθενή να προσπαθήσουμε να απομπλοκάρουμε το πρόβλημα που έχει και να το αντιμετωπίσουμε. Γι' αυτό λέμε ότι η φυσικοθεραπεία δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται αυτή τη στιγμή για το σύμπτωμα που έχουμε, είναι για να θεραπεύσουμε την αιτία που το προκαλεί. Μετά, ο ασθενής, εφόσον έχει περάσει από αυτό το στάδιο, ξεκινάει μια επαναεκπαίδευση για να μείνει το αποτέλεσμα αυτό πιο μόνιμο. Και πώς να το διαχειριστεί και στο σπίτι του, έτσι δεν είναι? Και πώς θα κάθεται, πώς θα δουλεύει, να ισχυροποιήσει τους μυς. Ναι. Άρα δηλαδή πρέπει να ακολουθήσει και εφόρου ζωής μια θεραπεία. Εμείς κάνουμε 10 με 15 θεραπείες. Σε κάθε πρόβλημα συνήθως είναι αρκετές. Μετά του ζητάμε από ένα μήνα να έρθει στο φυσικοθεραπευτήριο να δούμε εάν αυτές τις ασκήσεις τις κάνει, αν έχουν αποτέλεσμα και αν πρέπει να ανέβουμε σε ένα ακόμα στάδιο. Δηλαδή να βάλουμε και κάποιους σημάντες να δουλέψει λίγο περισσότερο. Αυτό είναι πλέον κάτι το οποίο θα βιώνει συνέχεια η άσκηση και το πώς κάθεται. Θα του πούμε να βάλει ένα μαξιλαράκι στη μέση, έτσι ώστε να είναι πιο σταθερή η μέση του. Θα προσπαθήσουμε να τον βοηθήσουμε και στην καθημερινότητά του. Κυρία Φράγκου, ακούμε πολλές φορές ανθρώπους και νέους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν πρόβλημα στην πλάτη, στη μέση και δεν έχουν χρόνο να κάνουν φυσικοθεραπείες. Τι συστήνεται σε αυτούς τους ανθρώπους, τι πρέπει να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Πρέπει να βρούμε χρόνο, να αφιερώσουμε χρόνο? Θέλουμε να είμαστε πάντα πονεμένοι? Θέλουμε να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής μας και να μην αισθανόμαστε εγκλωβισμένοι σε αυτόν τον πόνο μας? Όλα αυτά θα μας ακολουθήσει και στο μέλλον, δηλαδή θα χειροτερέψει η κατάστασή μας? Κοιτάξτε, φθορά, μικροτραυματισμοί, όλα αυτά μαζεύονται. Αυτό μετά από λίγο καιρό χάνουμε τη λειτουργικότητα της κίνησής μας. Όταν αυτό συνεχίζει, μετά έχουμε επίδραση στα νεύρα. Όταν αυτό συνεχίζει, έχουμε κάποιες εκφυλιστικές αλλοιώσεις στις αρθρικές επιφάνειες. Και έτσι υπάρχει μια κατάσταση την οποία θα μας συνοδεύει και θα χάνουμε την ποιότητα της ζωής μας, της κίνησής μας και της ψυχολογίας μας. Διότι τα αρνητικά συναισθήματα που μαζεύονται φέρνουν μια πίεση, μια τάση συνεχόμενη στους μυς. Αυτό είναι ένα στρες που έχουμε. Πώς θα χαλαρώσουμε δηλαδή? Πρέπει να τους δείξουμε διατάσεις, πρέπει να τους δείξουμε έναν άλλον τρόπο ζωής, που να προσπαθεί να αποφύγει όλο αυτό τον πόνο και την αιτία που το προκαλεί. Πρέπει ο ασθενής να αποκτήσει μια καλή επαφή με τον φυσικοθεραπευτή? Εδώ είμαστε. Εσείς αλίμονο, αλλά πραγματικά βοηθάει στην θεραπεία η καλή σχέση του φυσικοθεραπευτή με τον ασθενή? Δηλαδή να είναι ένας άνθρωπος ευχάριστος, προσιτός, να μπορεί να τον χαλαρώσει και ψυχολογικά και σωματικά. Έχει τύχει, είμαι 14 χρόνια στο χώρο. Έχω τύχει σε κάποια κυρίως εγκεφαλικά επεισόδια που έχω αναλάβει. Στις πρώτες θεραπείες να λέω ότι θέλω να κάνω αυτό που θέλω και αυτό που ξέρω πολύ καλά και ο ασθενής να έχει γίνει καλά, σε εισαγωγικά. Καλά, τι εννοώ, δεν έχει γίνει καλά από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά ανεβάζοντας τόσο την ψυχολογία του, αυτό που του δίνω το εισπράττω. Και αισθάνεται πολύ καλύτερα και
μερικές φορές αναρωτιέμαι, μα δεν έχω προλάβει να κάνω αυτά που ξέρω. Οπότε είναι σημαντικό ο ασθενής να εμπιστεύεται το φυσικοθεραπευτή του και να υπάρχει αυτή η σχέση. Είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, πραγματικά. Το κόστος, πείτε μας, είναι απαγορευτικό για τον απλό πολίτη? Το κόστος. Εδώ είναι τα δύσκολα. Συνεργαζόμαστε με τον ΕΟΠΗ. Με τον ΕΟΠΗ δεν υπάρχει κάποια επιβάρυνση οικονομική. Από εκεί και πέρα όμως, σαν ιδιώτες, υπάρχουν διάφορες τιμές στην αγορά και αναλόγως το πώς θα το χειριστούμε. Οι τιμές μπορεί να έρχονται από 20-25 ευρώ και να φτάνουν και μέχρι και 40 ευρώ, αναλόγως με την αντιμετώπιση που θα έχουμε σε κάθε ασθενή. Μάλιστα. Που πρέπει. Υπάρχουν κάποιες αντενδείξεις που κάποιος δεν μπορεί να ακολουθήσει φυσικοθεραπεία? Ναι. Υπάρχουν αντενδείξεις και αυτές προκύπτουν συνήθως από το ιστορικό που λαμβάνεται. Για παράδειγμα, αν έχουμε ένα πρόβλημα στην πλάτη, όπως λέμε τώρα, αν έχουμε ανοιχτές πληγές, αν έχουμε κάποια άλλη παθογένεια κάτω από αυτό το σύμπτωμα, είναι κάτι που πρέπει να αναφερθούμε στο γιατρό του και από εκεί και πέρα, σε συνεργασία μαζί του, να δούμε αν μπορούμε να το κάνουμε ή όχι. Αυτό είναι κάτι ωστόσο που περνάει και έπειτα μπορούμε να ξεκινήσουμε τη θεραπεία, σωστά? Ναι, συνήθως ναι. Οι πόνοι στην πλάτη συνδέονται με τους πόνους στη μέση, δηλαδή μπορεί να ξυπνήσεις ένα πρωί και αυτό ήταν, να μην μπορείς να σηκωθείς καθόλου από το κρεβάτι. Η σπονδυλική στήλη είναι αυχενική μοίρα, θωρακική μοίρα, οσφυϊκή μοίρα και ιερό και κόκκιγας. Είναι μία ευθεία. Αν διαταράξουμε εμείς ένα μέρος της ευθείας, πολύ πιθανό αργότερα να διαταραχθεί και πιο πάνω ή πιο κάτω. Δηλαδή, όταν εμένα με πονάει η μέση μου, περπατάω ανταλγικά, όπως το λέμε. Δηλαδή, προσπαθώ να περπατήσω κάπως για να μην με πονάει. Όλο αυτό κάνει ανισορροπία στο υπόλοιπο σώμα. Οπότε μπορεί αργότερα να μας πονάει και ο ώμος μας από το λάθος περπάτημα, επειδή πόναγε η μέση μας. Γι' αυτό και λέμε ότι η βασική μας μέριμνα είναι να βελτιώσουμε τη λειτουργικότητα της κίνησης. Οι πόνοι αυτοί βέβαια φαντάζομαι ότι μπορούν να ακολουθήσουν τελικά και στα πόδια. Υπάρχει πιθανότητα να μας ακολουθεί χρόνια αν δεν το προσέξουμε γρήγορα. Ναι. Ένας πόνος στο πόδι ή στη μέση τελικά. Ναι, γι' αυτό και προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα πριν μας γίνει χρόνια ο ασθενής, χρόνια σπάσχων ο ασθενής μας. Τι συστήνεται σε ένα έκτακτο περιστατικό, γιατί εντάξει, καλά είναι, ξέρω ότι έρχονται ασθενείς από όλη την Αθήνα, στο Γέρακα, όπου είναι το ιατρείο σας. Ναι. Ωστόσο όμως υπάρχουν και τα έκτακτα. Αν κάποιος δεν μπορεί να έρθει σε εσάς, τι γίνεται, τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Εμείς έχουμε μια επιστημονική γνώση και έχουμε και κατάλληλους φυσικοθεραπευτές στο χώρο μας. Δηλαδή, έχουν εξειδικευτεί. Αυτά τα άτομα μπορούν να πάνε και στις κατοίκον θεραπείες. Δηλαδή, όταν υπάρχει ένα περιστατικό το οποίο δεν μπορεί να μετακινηθεί, όπως ένα τροχαίο ή ένα βαρύ εγκεφαλικό, τότε υπάρχει δυνατότητα να γίνει κατοίκον θεραπεία. Ποιο είναι το πιο συχνό φαινόμενο που αντιμετωπίζετε σε νεότερες ηλικίες και αργότερα ακολουθεί και στις μεγαλύτερες? Έχω στο φυσικοθεραπευτήριο 2 ομάδες ποδοσφαίρου και 2 ομάδες βόλεϊ. Οι νεότερες ηλικίες μου είναι αυτές, έχουν να κάνουν με αθλητές. Πολλούς πόνους στα γόνατα και στην σπονδυλική του στήλη, από τις καταπονήσεις που κάνουν λόγω των αθλημάτων. Έχουμε περιστατικά στις ηλικίες των 25 με 45, παραγωγική ηλικία, λόγω της κακής θέσης και λόγω της εργασίας τους, που κάθονται λάθος, που κουράζονται, οι παιδοβρεφοκόμοι κρατάνε παιδιά ή οι θυλάζουσες μητέρες που έχουν μεγάλο στήθος και αυτό πάλι... Μεγάλο το βάρος. Μεγάλο το βάρος, ναι. Και όλο αυτό έρχεται η σπονδυλική στήλη να το στηρίξει. Μετά έχουμε τις πιο μεγάλες ηλικίες που είναι ή μη παραγωγικές ή τελευταία δυστυχώς και πιο μικρές ηλικίες που δεν είναι στην παραγωγικότητα. Όπου μπορεί να έχουμε μυϊκές αδυναμίες, μπορεί να έχουμε οστεοπόρωση στις μεγαλύτερες ηλικίες. Μπορεί να είναι και αυτά τα αρνητικά συναισθήματα που λέγαμε πριν, που μας μπλοκάρουν τον οργανισμό και πονάμε. Πάμε σε ένα διάλειμμα. Πολύ ενδιαφέροντα. Πάμε λοιπόν σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε πάλι κοντά σας. Μην ξεχνάτε να επικοινωνείτε στο 210 72 79 111 για τις απορίες σας, αλλά και τα ερωτήματά σας και μέσω του email μας info@drlist.gr.
Υποδεχτείτε την Άνοιξη. Ανθοκομική έκθεση στο πεδίο Νάρεως από 12 έως 28 Απριλίου. 10 το πρωί με 9 το βράδυ. Είσοδος ελεύθερη. Οργάνωση Συνεταιρισμός Φυτοριούχων Αττικής, Περιφέρεια Αττικής. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Spotlight. Είμαστε κάθε εβδομάδα μαζί σας για να σας παρουσιάζουμε ό,τι καινούριο βγαίνει στις κινηματογραφικές αίθουσες. Αλλά και να μαθαίνουμε παρέα τα νέα της 7ης τέχνης, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. And if you do, you will not be the same. Είμαστε πάλι εδώ στο drlist.gr. Είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με την κυρία Φράγκου Μαρία, φυσικοθεραπεύτρια. Πρέπει να σας πω ότι πριν έρθετε εδώ, ρωτήσαμε κάποιους ανθρώπους τι απορίες θα θέλανε να εκφράσουν στην φυσικοθεραπεύτρια που θα ερχόταν στο drlist.gr. Τους ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το έκτακτο, δηλαδή ας πούμε ένα τροχαίο περιστατικό. Πώς αντιμετωπίζετε με τους πόνους που υπάρχουν. Και μάλιστα πολλές φορές δεν γίνονται εκείνη τη στιγμή, δεν το αντιλαμβάνεσαι. Και μετά από λίγο καιρό διαπιστώνεις ότι έχεις ένα πόνο που δεν μπορείς να τον εξηγήσεις, στον αυχένα για παράδειγμα, ή στην πλάτη ή κάπου αλλού. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Υπάρχει το αίσθημα δυσφορίας, δεν μπορούμε να κινηθούμε, πονάμε, χτυπάει αλλού, υποφέρουμε αλλού. Πείτε μας τι συμβαίνει με αυτό. Ένας τέτοιος ασθενής έρχεται στο φυσικοθεραπευτήριο. Είπαμε ότι κάνουμε μια καλή λήψη του ιστορικού, κάνουμε την αξιολόγησή μας και ξεκινάει μια θεραπεία. Μπορούμε να το κάνουμε στον πόνο που έχει η οντοφόρεση. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο εγχύνουμε διαδερμικά, γίνεται μια διαδερμική έκθεση αντιφλεγμονώδης ουσία στην πάσκουσα περιοχή. Προσπαθούμε να χαλαρώσουμε τον πόνο και τη φλεγμονή που τυχόν υπάρχει. Χρησιμοποιούμε τα TENS. Τα TENS είναι ρεύματα τα οποία βοηθάνε στην αντιμετώπιση του πόνου με ποιο τρόπο. Φανταστείτε, τώρα θα το πω πάρα πολύ απλά για να μπορέσουν να μας καταλάβουν. Έτσι, πολύ απλά. Η ιατρική όρη τώρα είναι... Λοιπόν, φανταστείτε ότι έχουμε 4 καλωδιάκια στο σώμα μας, 2 κεντρομόλους, όπου όταν εγώ τσιμπάω το χέρι μου εδώ, αυτά τα καλωδιάκια μεταφέρουν τον πόνο στον εγκέφαλο και του λένε «Δικ, έχω ένα ερέθισμα και πονάω». Υπάρχουν όμως άλλα 2 καλωδιάκια από την ίδια περιοχή, τα οποία όταν ερεθιστούν πηγαίνουν και μπλοκάρουν την πύλη εισόδου του πόνου, όπως τη λέμε εμείς. Δηλαδή, δίνουν ότι υπάρχει το ερέθισμα, αλλά δεν είναι τόσο δυνατό για να πονάει. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, βάζουμε τα TENS. Αυτά τα ρεύματα είναι εξειδικευμένα στο να ερεθίζουν τους υποδοχείς που μπλοκάρουν τον πόνο. Οπότε δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται μόνο εκείνη τη στιγμή, αλλά είναι σαν μια επανακπαίδευση των υποδοχέων. Όλα αυτά μπορούμε να τα βρούμε και στο ιατρείο σας. Μάλιστα, στο φυσικοθεραπευτήριο. Να κάνω μια ερώτηση που έχω απορία. Δηλαδή, είναι πραγματικά ένα μπέρδεμα. Χτυπάς ή πονάς στην πλάτη. Άλλοι σου λένε ζέστη, άλλοι σου λένε πάγο. Ναι. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Ναι. Όταν υπάρχει ένα χτύπημα, εκείνη τη στιγμή βάζουμε πάγο. Όταν είναι μια χρόνια κατάσταση, συνήθως βάζουμε ζεστό. Πώς μπορούμε να το διαχωρίσουμε λίγο? Όταν υπάρχει μια φλεγμονή σε ένα σημείο, μάλλον το ζεστό τι κάνει? Βάζουμε το ζεστό, ανοίγουν τα αγκία, γίνεται μια υπερεμία. Αυξάνεται η αιμάτωση, γι' αυτό και όταν βγάλουμε το ζεστό είναι κόκκινη η περιοχή μας. Το κρύο έχει το ίδιο ακριβώς αποτέλεσμα. Δηλαδή, βάζοντας το κρύο και βγάζοντάς το, είναι πάλι κόκκινο. Δηλαδή, πάλι έχει γίνει υπερεμία. Αλλά, τι γίνεται? Στα πρώτα λεπτά, όταν βάζουμε τον πάγο, τα αγκία σφίγγουν, συστέλλονται δηλαδή και διαστέλλονται. Συστέλλονται, σφίγγουν. Οπότε, αν υπάρχει φλεγμονή, την καταπολεμά. Έτσι, όταν έχουμε μία φλεγμονώδης αντίδραση σε ένα σημείο, δεν βάζουμε ζεστό. Ανοίγουν τα αγκία, το λέω έτσι πολύ απλά, περνάει και η φλεγμονή, ανακούφιση προσωρινή, αλλά πόνος πιο έντονος αργότερα. Γι' αυτό σε φλεγμονώδεις καταστάσεις και σε οξύ πόνο βάζουμε πάγο.
αληθές που κυκλοφορούν στο εμπόριο βοηθούν σε τέτοιου είδους τραυματισμούς ή σε πόνους της καθημερινότητας? Θερμαντικές και αναλυτικές, όπως λέγονται. Νομίζω ότι είναι δύο διαφορετικές κατηγορίες, έτσι δεν είναι? Ναι, βοηθούν. Βοηθούν. Τώρα βέβαια κατά πόσο πηγαίνουν κάτω από το δέρμα, αυτό δεν είμαι ειδική για να το γνωρίζω. Αλλά για να υπάρχουν θα έχουν γίνει σίγουρα και οι έρευνες που θα δείχνουν τα αποτελέσματά τους. Να πούμε ότι όποιος θέλει να σας βρει, θα επικοινωνήσει στο 210 66 54 179 και βρίσκεστε στην Κλειστένους 258 στο Γέρακα και επίσης έχετε και μία προσφορά για τους τηλεθεατές και τους αναγνώστες του dearlist.gr. Ναι. Όποιο άτομο θα ήθελε να του παρέχουμε τις υπηρεσίες μας και να το βοηθήσουμε να αντιμετωπίσει τα προβλήματά του, θα μπορούσε να αναφερθεί στο dearlist.gr και από εκεί δηλαδή και στο πέρα γραφείο και να σας πει ότι είναι θα κάνουμε την καλύτερη προσφορά που μπορούμε να κάνουμε. Τις καλύτερες δυνατές τιμές, κάτι το οποίο είναι απαραίτητο. Έτσι. Και σας περιμένουμε να διαπιστώσετε οι ίδιοι τα αποτελέσματα της δουλειάς μας. Ανυπομονούμε να έρθουμε. Πολύ και σας έχουμε ανάγκη πραγματικά. Κύριε Πετρόπουλε, πόσα καταστήματα alter ego μπορούμε να βρούμε γύρω μας? Υπάρχουν κοντά στα περίπου 20 καταστήματα στην Ελλάδα, υπάρχουν και 2 στην Κύπρο, σε όλη την Ελλάδα και στην Αττική φυσικά. Προστίθεται συνεχώς καινούργια καταστήματα. Γι' αυτό θα έλεγα, αν κάποιος θέλει να δοκιμάσει κάτι που είναι και η καλύτερη δυνατή περίπτωση, να πάει δηλαδή σε ένα κατάστημα και να δοκιμάσει ένα ηλεκτρονικό τσιγάρο από κοντά και να βρει αυτό που του ταιριάζει πραγματικά, να μπει στην ιστοσελίδα μας. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο μεγάλο καταστήματα, έτσι, όπου να βρει αυτό που είναι πιο κοντά σε αυτόν και τον εξυπηρετεί περισσότερο για να μπορέσει να εξυπηρετεί καλύτερα. Ερχόμενος κάποιος σε κάποιο κατάστημα μπορεί να μάθει πληροφορίες για το προϊόν? Αν έρθει σε ένα κατάστημα alter ego, και γι' αυτό το λόγο και όλα τα καταστήματα, τα εξειδικευμένα καταστήματα ηλεκτρονικού τσιγάρου μπορούν να τον βοηθήσουν αποτελεσματικά και λύσεις στις απορίες του θα έχει, αλλά και θα μπορέσει να δοκιμάσει να δει τι είναι αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εγώ στην αρχή, όταν ήμουνα πια, δεν είχαμε την εταιρεία, πριν που ήμουν καπνιστής, το να μπορούσα να πάω σε κάποιο σημείο και να μπορέσω να το δοκιμάσω κάτι θα ήταν για μένα πολύ σημαντικό. Δεν υπήρχε δυνατότητα τότε, μόνο από το ίντερνετ και από το εξωτερικό μπορούσαμε να ψωνίσουμε, έτσι. Τώρα όμως υπάρχουν πάρα πολλά καταστήματα και άρα αυτό είναι η ενδεδειγμένη λύση. Πάω εκεί, το παίρνω, το δοκιμάζω, μου δείχνουν τι πρέπει να κάνω, ξέρω τι πρέπει να κάνω και φεύγω από εκεί. Μιας και μιλάγαμε για τα προβλήματα και τις απορίες που υπάρχουν γύρω από το ηλεκτρονικό τσιγάρο, πείτε μου κάτι ακόμα που επίσης ρωτάνε οι τηλεθεατές. Πολλές φορές έχει τύχει να νιώσουν το υγρό, αυτό